Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, είμαι συνταξιούχος πολιτικός μηχανικός με 35 χρόνια εμπειρία και θητεία στα δημόσια έργα. Από την άνοιξη του 2017 μέχρι και τον Οκτώβρη-Νοέμβρη του 2020 εργάστηκα στο εργοτάξιο σιδηροδρομικών έργων της εταιρείας Actor στο Μενίδη σε θέση του τεχνικού γραφείου των συμβάσεων με την Εργοσέ και έχω προσωπική ενασχόληση με την σύμβαση 717. Θα αναφερθώ λοιπόν σε έναν από τους παράγοντες μόνο που θα μπορούσαν να αποτρέψουν το έγκλημα των τεμπών, χωρίς φυσικά να είναι και ο μοναδικός. Είναι το σύγχρονο σύστημα τηλεδιοίκησης. Το προαπαιτούμενο τεχνικό υπόβαθρο της τηλεδιοίκησης είναι ένα πλήρως λειτουργικό σύστημα σηματοδότησης. Το σύστημα τηλεδιοίκησης για την αποτροπή ακριβώς των συνεπειών του ανθρώπινου λάθους έχει σχεδιαστεί και ελέγχεται στις παραλαβές του για τη λειτουργία και ανταπόκρισή του πάνω σε σενάρια ακόμη και ακραίων αστοχιών και λαθών. Στην ανακοίνωση της υπογραφής της περιβόητης σύμβασης 717 του 2014, που δεν ολοκληρώθηκε ακόμα 8,5 χρόνια μετά την υπογραφή της, δηλώνεται ρητά ότι η σηματοδότηση τηλεδιοίκηση θα επανέλθει στην καλή λειτουργική της κατάσταση με αποτέλεσμα τη μέγιστη ασφάλεια στην κυκλοφορία των σειρμών. Αυτή η μέγιστη, αλλά όπως αποδείχθηκε εντελώς απαραίτητη ασφάλεια, τη νύχτα της 28ης Φλεβάρη δεν υπήρχε. Προηγούμενα υπήρξε το άλλο σοβαρό προειδοποιητικό σήμα με το δυστύχημα στο Άνδρο που ακούσατε προηγουμένως και από τη στρόφισσα του Γεωργιάδου. Η κάλπικη απολογία της κυβέρνησης ότι η Λάρισα είχε τηλεδιοίκηση στις 28 Φλεβάρι διαψεύστηκε on camera από εργαζόμενο παρουσία υφυπουργού. Ο ισχυρισμός του ΣΥΡΙΖΑ ότι μέχρι την πυρκαγιά στον εμπορικό σταθμό το 2019 στη Λάρισα λειτουργούσε τηλεδιοίκηση επίσης διαψεύστηκε σε πρόσφατη ανακοίνωση του ΟΣΕ. Ένα άλλο επίσης σημαντικό στην ίδια ανακοίνωση είναι ότι η υποβάθμιση της παλιάς τηλεδιοίκησης της Λάρισας άρχισε από άλλη πυρκαγιά, στην περιοχή του Λιτόχωρου το 2015. Μήπως είτε ο ένας είτε ο άλλος ισχυρίστηκαν ότι προσπάθησαν να αποκαταστήσουν προσωρινά και την παλιά, παράλληλα με τις εργασίες της νέας τηλεδιοίκησης? Όχι. Αφήστε που τεχνικά είναι αμφίβολο αν γίνεται και σαν ειδικότητα δεν είμαι και ο αρμοδιότερος να σας απαντήσω, είμαι πολιτικός μηχανικός, όχι μηχανολόγος. Ο καθένας αντιλαμβάνεται ότι η σημασία της γρήγορης αποπεράτωσης της σύμβασης 717 ήταν κρίσιμη. Το αστικό κράτος αποδείχθηκε όπως και σε όλες τις άλλες καταστροφές επιμηθέας και όχι προμηθέας. Αυτό το έργο έπρεπε να είχε εκτελεστεί με διαδικασίες fast track, ακριβώς για να ελαχιστοποιηθεί ο χρόνος λειτουργίας του συστήματος χωρίς τηλεδιοίκηση. Οι διαδικασίες του κατεπήγοντος θα έπρεπε να διέπουν όλες, χωρίς εξαίρεση τις λειτουργίες εκτέλεσης, επίβλεψης, εγκρίσεων και κάθε είδους συμβατικών και προσυμβατικών ελέγχων. Ανταυτού, δύο διαδοχικές κυβερνήσεις ΣΥΡΙΖΑ-ΝΟΔΟΥ ακολούθησαν την πεπατημένη των διαρκών παρατάσεων στα δημόσια έργα, δίνοντας συνολικά 8 παρατάσεις, οι 6 επί ΣΥΡΙΖΑ. Η συμπληρωματική σύμβαση εργασιών, που αποτελεί άλλη μία σταθερά στα δημόσια έργα, θα αναφερθώ και στη συνέχεια σε αυτό, είχε προεγκριθεί το Δεκέμβρη του 2018 από την υπηρεσία, 17 από την υπηρεσία και τελεσίδικα τον Ιούλη του 2018 από το Ελεκτικό Συνέδριο. Υπογράφτηκε όμως την άνοιξη του 2021. Στην πορεία της αποτυπώνονται ανάγλυφα οι ευθύνες και των δύο κυβερνήσεων για την εξέλιξη της σύμβασης. Ο ΣΥΡΙΖΑ, που δια του αρμόδιου πρώην υπουργού του αναφέρεται σε μία σύμβαση άθλια και πλημελή εντός εισαγωγικών, είναι βερμπάτιμο αυτό, ισχυρίζεται πρώτον ότι ο συμβατικός χρόνος στη θητεία του ΣΥΡΙΖΑ καταναλώθηκε λόγω των μελετητικών σφαλμάτων που απαιτούσαν συμπληρωματική σύμβαση για να ολοκληρωθεί το έργο και των ελέγχων που διατάχθηκαν. Β, ότι οι έλεγχοι ανέδειξαν και την αποπλευράς της κοινοπραξίας
αθέτηση της υποχρέωσης συνυπογραφής όλων των μελετών από την εταιρεία Alstom, που ήταν ο πάροχος της ειδικής μελετητικής εμπειρίας, και τρίτον, ότι εξαιτίας αυτού κολλιόταν η υπογραφή της πνευματικής σύμβασης. Πρώτα-πρώτα, όσον αφορά τη πνευματική σύμβαση, ο ΣΥΡΙΖΑ ακομίζει Γλάφκα εις Αθήνας. Γνωρίζει ότι τα έργα υποδομής χωρίς συμπληρωματική σύμβαση είναι κυριολεκτικά μια ελάχιστη μειοψηφία. Οι συμπληρωματικές συμβάσεις που καταρτίζονται για την αντιμετώπιση υποτίθεται απρόβλεπτης περίστασης και μόνο, στην πράξη συντάσσονται με ύπαρξη μιας γκρίζας περιοχής μεταξύ των απρόβλεπτων περιστάσεων και των σφαλμάτων προμέτρησης. Αυτό το διαπιστώνει και το πρόσφατα δημοσιευμένο πόρισμα της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας για την 717. Δεν αποτελεί λοιπόν η συμπληρωματική σύμβαση κάποια ιδιομορφία της σύμβασης 717, αλλά ένα γνωστό και προβλέψιμο ζήτημα στα δημόσια έργα. Πάμε στο θέμα της συνυπογραφής των μελετών, που υποτίθεται ότι αναδείχθηκε μετά τον έλεγχο του 17-18. Έχουν όμως περάσει τότε 3,5 χρόνια από την αρχική σύμβαση. Οι επίμαχες παρατάφτα μελέτες άρχισαν να παραδίδονται ήδη από το Δεκέμβρη του 2014 και τα έτη 15-16 που ακολούθησαν. Επομένως, το πρόβλημα ήταν νωρίτερα γνωστό. Εάν ήθελε να το αντιμετωπίσει άμεσα και ανάλογα με τη σπουδαιότητα του έργου, θα έπρεπε να είχε στείλει την ειδική πρόσκληση μέσα στην αρχική συμβατική προθεσμία, το 2016, δηλαδή σχεδόν 3 χρόνια νωρίτερα από ό,τι το έκανε. Εάν δεν προέβλεπε σοβαρή ανώμαλη εξέλιξη της σύμβασης, πράγμα το οποίο όντως συνέβη, θα μπορούσε να διαλύσει και νωρίτερα την προβληματική σύμβαση και να την επαναπροκηρύξει με διαδικασίες κατεπήγοντος, έχοντας ταυτόχρονα θεραπεύσει όλες τις μελετητικές ασυμφωνίες και προβλήματα. Οι πιθανότητες να είχε το έργο τελειώσει πριν συμβεί το έγκλημα θα ήταν προφανώς πολύ περισσότερες. Ανταυτόν επέλεξε τη διαδικασία του μερικού παγώματος της σύμβασης, αφού η συμπληρωματική σύμβαση με την εξέλιξη αυτή δεν υπογράφτηκε επί ΣΥΡΙΖΑ. Στην κάλπικη αντιπαράθεση των ημερών μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ για το ποιος καλύτερα διαχειρίστηκε τη σύμβαση, ενώ είναι συνυπεύθυνη για την εξέλιξή της, επιστρατεύονται από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ η φυσική πρόοδος του συνόλου της αρχικής σύμβασης επί των ημερών του και η αντίστοιχη πολύ μικρότερη επί Νέας Δημοκρατίας. Από τη Νέα Δημοκρατία αυτό βαφτίζεται ψεύτικη πρόοδος, διότι δεν είχαν πραγματοποιηθεί όλες οι αντίστοιχες διοικητικές παραλαβές για χρήση. Τα ακούσαμε από τον κύριο Γεραπετρίτη. Κρύβουν και οι δύο ότι η πρόοδος και οι διοικητικές παραλαβές για χρήση της τηλεδιοίκησης σηματοδότησης στα επίμαχα τμήματα Δομοκός Λάρισα και Λάρισα Πλατή, στο οποίο το δεύτερο έγινε και η τραγωδία, ακριβώς σταμάτησε από τον χειρισμό που και οι δύο έκαναν στο θέμα των μελετών και της πνευματικής σύμβασης. Για να συμπληρωθεί η εικόνα, στο ισχύον σύστημα δημοσίων έργων, οι όμιλοι, όταν οι συμβάσεις καρκινοβατούν, είναι σε θέση να υποβάλουν και αιτήματα θετικών ζημιών, διεθνώς claims, με ενδικοφανή διαδικασία, για ορισμένα από τα οποία δικαιώνονται. Δικαιώνονται, όπως έγινε και στην 717. Επίσης, η κατάτμιση και μερική ιδιωτικοποίηση του ΟΣΕ διαχρονικά από Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ ΣΥΡΙΖΑ, που ευθύνεται για την κατάρρευση του δικτύου, την αποψήλωση από προσωπικό, άρα καθόρισε και τους άλλους παράγοντες του εγκλήματος, είναι υπεύθυνη εκτός των άλλων και για μεγάλες καθυστερήσεις και στη Σύμβαση 717, λόγω έλλειψης στελεχών γραμμής, απαραίτητων για τη μονοδρόμηση τμήματων, δηλαδή κυκλοφορία μόνο από μία γραμμή, σε περιόδους κατασκευής. Τώρα θα αναρωτηθεί κάποιος τι συμβαίνει τώρα, στη συνέχεια. Η τωρινή προθεσμία είναι για το Σεπτέμβρη, λέει η κυβέρνηση. Η συμβατική προθεσμία της Σύμβασης 717 ήταν 24 μήνες. Αν συνυπολογίσουμε και τη συμπληρωματική σύμβαση, περίπου ενός 25% του συμβατικού προϋπολογισμού όπως αυτός εγκρίθηκε, τότε η διάρκεια του έργου, σύμφωνα ανάλογα με την κρισιμότητά του, θα έπρεπε να είναι 30 μήνες. Ανταυτού η κυβέρνηση αναγγέλει αποπεράτωση 108 μήνες από την υπογραφή της σύμβασης και ενώ το έγκλημα έχει συντελεστεί.
Έχοντας υπογράψει η Νέα Δημοκρατία τη Συμπληρωματική Σύμβαση, που ξεμπλοκάριζε υποτίθεται το έργο, δίνει στη συγκεκριμένη κοινοπραξία τομή Alstom προθεσμία με τις παρατάσεις άλλων 30 μηνών, αλλά μόνο για το μισό ανεκτέλεστο έργο. Τη στιγμή που γι' αυτό μόνο 15 μήνες δικαιολογούνται. Δυστυχώς, ούτε το πόρισμα της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας για την 717 που βγήκε στις 27/9/21 και δημοσιεύθηκαν αποσπάσματά του πρόσφατα, απαιτούσε ρητά την άμεση δρομολόγηση κατεπίγουσας ολοκλήρωσης του έργου, τουλάχιστον από όσα διαβάσαμε στο ρεπορτάζ. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, κανείς δεν πρέπει να ξεγελαστεί από τις υποκριτικές συγγνώμες και τις κάλπικες υποσχέσεις των πολιτικά ενόχων με το συνένοχων για αυτό το έγκλημα. Όλοι πρέπει να πάρουμε τη θέση μας δίπλα στο ΚΚΕ για να υπάρξει η ριζική αλλαγή πορείας που έχει ανάγκη ο τόπος μας. Σας ευχαριστώ.